σας! Γεια σας και χαρά σας. Αλλάξαμε το λόγο. Αλλάξαμε όλα. Αλλάξαμε Δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Κοιτάξτε τι έφτιαξε εδώ ο Μάστορας. Ο Μάστορας. Ναι, άλλο είναι το πρόβλημα. Αυτό πρέπει να το είχαμε αλλάξει χθες. Αν το πατήσεις τι γίνεται. Ξαναγυρνάει στην πρώτη σελίδα. Από όπου και να το πατήσεις. Από ποια Τρομερό. σελίδα και να το πατήσεις. Τρομερό. Είναι πάρα πολύ τρομερό. Είναι πάρα πολύ τρομερό. Κατάλαβα. Περιμένετε. Α. Προσθέσει ελεύθερα σχέδια υπογραφές και κατάλαβα. Okay. Έχουμε βάλει και αυτό το ρομποτάκι. Ναι, το κακόμενο. Εντάξει, δεν το διαφημίζουμε. Όχι, είναι ωραίο ρομποτάκι. Είναι We are here. Εμείς είμαστε εδώ. Τι στο καλό έχουμε φτιάξει όλα αυτά. Έχει πολλά πράγματα σε αυτό το site. Στο ψηφιακό εφευρέτη. Να μπείτε να δείτε τα πάντα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά, όταν πας digital, σου βγάζει βλακίες. Ας σε παρακαλώ, εγώ το έχω βάλει αυτό. Μοίρα. Εμείς εντωμεταξύ αυτό αλλάξαμε σήμερα. Δεν είναι το Αγίου Βαλεντίνου σήμερα. Όχι, αλλά η γιορτή κρατάει 40 μέρες. Το Αγίου Βαλεντίνου. Ναι. Δεν το ήξερα. Ναι. Κάθε γιορτή κρατάει 40 μέρες. Οπότε έχουμε περιθώριο 40 μέρες να δείχνουμε τον Άγιο Βαλεντίνο. Έχουμε φτιάξει και χριστουγεννιάτικο λόγο. Εντάξει, δεν θα φτιάξουμε τώρα ρούχα για τον Αγίο Βαλεντίνο, είπαμε. Αλλιώς θα έχουμε φτιάξει 500 ρούχα. Δεν γίνεται. Θέλω να σας δείξω λίγο για την επικοινωνία. Α, το στούντιό μας. Έχουμε ένα τέτοιο στούντιο. Στο μυαλό μας. Αλλά θα το κάνουμε και πραγματικότητα. Είναι πραγματικότητα. Αυτός ο πύργος δεν θα γίνει ποτέ πραγματικότητα. Θα γίνει κι αυτός. Αυτός ο πύργος όμως ξέρεις που σου κάνει. Όσο και να κάνει θα γίνει. Φέρνω 10.000. Θα τα βρω. Έχει μία καρέκλα, εμείς θέλουμε 2 καρέκλες. Θέλουμε 2 καρέκλες. Βαθυμολογήστε το site μας. Θα πρέπει να βάλουμε εδώ μόνο Δεν άλλους. πιστεύω να βάλει κανείς μέτριο. Τι κακό. Ευχαριστούμε πολύ. Φαντάσου κάποιος θα βάλει κακό και να πει ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας. Πού καλά Σας παρακαλώ. Να μας πείτε και μερικά σχόλια εδώ. είναι απαραίτητο να βάλετε ένα... Ναι, μην βάλετε σε κάθε διαφορετικά είδη. Κοιτάξτε, όνομα μπορεί να βάλετε ό,τι θέλετε. Δεν είναι ανάγκη να βάλετε το πραγματικό σας όνομα. Εμείς κάναμε δοκιμές με τους πεζοχλαμπάνια. Κάναμε δοκιμές αν δουλεύει με το σπαζοχλαμπάνια. Κρίμα. Εδώ έχουμε βάλει ένα κουμπάκι, ξεκίνα την εφεύρεση, αλλά δεν το έχουμε συνδέσει ακόμα. Δεν ξέρουμε με τι να το συνδέσουμε. Εσείς λέτε να... Θα μας πείτε τι εσείς αν θέλετε κάπου να το συνδέσουμε. Δεν έχουμε επιτρέψει τα σχόλια. Δεν έχουμε επιτρέψει. Όχι, αφού έχουμε comments. Εκεί, στην επικοινωνία μπορούν να γράψουν τα σχόλια. Ωραία. Αλλά έχουμε Discord. Έχουμε και Discord. Έχουμε και Discord. Άμα σας έχουμε δώσει και το σύνδεσμο στο κανάλι μας στο YouTube. Και αυτό είναι ωραίο. Αυτά τα έγραφα 2 ώρες. Έχω φτιάξει και τρίτο, δεν το έχω ανεβάσει ακόμα. Νομίζω. Εγώ ήθελα να σας δείξω λίγο, να σας δείξουμε λίγο και τις οδηγίες αναλυτικά του Discord και περιμένετε. Σίγουρα βλέπετε. Οκ, τα βλέπουν όλα. Τι θέλω να πατήσω. Discord. Τώρα εγώ βρίσκομαι από άλλη υπολογιστή. Εδώ δεν είμαι ο αρχηγός. Το κάνω το βίντεο. Τι? Το έχουμε ανεβάσει έτσι. Τι?
Περιμένετε λίγο. Έχω μπερδευτεί. Τι. Τι έλεγες? Για το προσωπικό. Λοιπόν, παιδιά, όπως λέγαμε εδώ, είναι ένας ωραίος κροκόδιλος που είναι στο ποδηλατάκι του, ας πούμε. Ναι. Είναι μια ωραία εικόνα της Google. Να την τιμήσετε κι εσείς, εμείς την τιμούμε. Λοιπόν, πού πήγε το site μας, εξαφανίστηκε? Όχι εδώ. Α, Για το site, το Discord server έχει καταλήξει. Ναι. Δεν ξέρω. Μερικοί έχετε μπει κιόλας, δεν έχω καταλάβει. εδώ έχουμε και πολλές υπηρεσίες, αλλά δουλεύουν μόνο οι 3. Ναι. Τις άλλες ακόμα δεν τις έχουμε συνδέσει. Γιατί θα έχουμε TikTok. Ξέρω εγώ, μπορεί να θέλουμε κάποια στιγμή να βάλουμε και TikTok μέσα. Το WhatsApp Το WhatsApp, εντάξει. θα βάλουμε. Αυτό τι είναι το WhatsApp? WordPress είναι αυτό που δουλεύουμε το site. Δηλαδή μπορούν να ελέγχουν το site μας. Όχι. WordPress σημαίνει ότι μπορούν να φτιάξουν ένα δικό του site. Να τους οδηγήσουμε στην ιστοσελίδα τη δημόσια του WordPress. Ναι, εντάξει. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Που μπορούν να φτιάξουν ένα δωρεάν site. Όποιοι θέλουν. Το local. Όχι το local. Υπάρχουν 2 WordPress. Το WordPress που πληρώνεις για να το φτιάξεις, που είναι το δικό μας το site που έχουμε πληρώσει. Και υπάρχει και το WordPress το δωρεάν. Αλλά δεν είναι ίδιο με το αυτό που πληρώνεις. Είναι κάτι πολύ ελάχιστο. Το ξέρω, το είχα δοκιμάσει μια φορά και είχα τόσο, ενώ με αυτό έχω... Μπράβο. Εδώ τι είναι ακριβώς, δεν ξέρω, δεν το έχω βάλει εγώ. Τι είναι αυτό? Είναι ένας χάρτης που λέει ότι βρισκόμαστε στην Αθήνα. Τώρα που στην Αθήνα είμαστε, ψάξτε βρέστε, δεν θα σας το πούμε ποτέ. Αλλά είμαστε στην Αθήνα πάντως. Να σας πω. Όχι, να μην τους πεις. Μη σκοτέπετε να έρθετε να μας ληστέψετε. Αυτό τι κάνει? Λοιπόν, παιδιά, ζούμε στην Τουρκία. Για πάτα προβολή μεγαλύτερο χάρτη. Παιδιά, βρισκόμαστε στην Τουρκία. Μην έρθετε να μας σκοτώσετε. Στο προσωπικό καταφύγιο μένουμε. Το προσωπικό Θα με πνίξεις. Παιδιά, όσοι θέλετε εδώ. Στο 15ο. 15ο, ναι. Το πατήσουμε να δούμε. Είναι κάπου κοντά στην οδό Τατοΐου, να ξέρετε. Εκεί είμαστε μέσα. Κάνουμε διάφορα site εκεί. Κάνουμε Discord, κάνουμε YouTube, κάνουμε βίντεο. Αλλά όποιος θέλει να μας βρει, θα μας βρει πολύ εύκολα. Εντάξει. Μήπως πάρουν χαμπάρι για το προσκοπικό καταφύγιο και μας ζητάνε τίποτα ευθύνες? Ψέματα σας λέμε. Δεν είμαστε εκεί. Εκεί είμαστε. Δεν έχουμε σπίτι. Είμαστε άστεγοι. Είμαστε στο προσωπικό καταφύγιο. Πού είναι το προσωπικό Έλα, φύγε από εκεί. Το προσωπικό καταφύγιο. Εντάξει, παιδιά, δεν είμαι στο προσωπικό καταφύγιο. Σε αυτό ή σε άλλο. Για πάμε αλλού. Φωτογραφίες στο Έλα. βίντεο. Θα μας κάνεις μια. Για το προσωπικό καταφύγιο. Φύγε. Θα δούμε βίντεο. Όχι. Φύγε. Λοιπόν, ο Κορκοδηλάκιας και πάλι. Παιδιά, αυτό είναι. Είναι ένας ωραίος Κορκοδηλάκιας που έχει και ένα χαμόγελο στην μπλούζα του. Και αυτό στο προσωπικό καταφύγιο. Λοιπόν, για πάμε στο site. Γιατί είναι προσωπικό Να δούμε και καταφύγιο? τίποτα άλλο. Σε ποιον ανήκει? Λοιπόν, Δεν ξέρουμε, απλώς μπήκαμε μέσα. θέλω να σας δείξω εγώ. Και να σας δείξει τώρα. Την εγγραφή, πώς θα κάνετε εγγραφή και πώς θα κάνετε. Πάμε στο λογαριασμό μου. Βλέπετε υπάρχει εγγραφή, σύνδεση, αποσύνδεση, Πάτε το επαναφορά κωδικού. Πάμε στην εγγραφή. Επαναφορά κωδικού δεν Πάμε στην δουλεύει εγγραφή. μάλλον.
Εδώ τώρα, επειδή εγώ είμαι γραμμένος στο site, λέει you are already Ωραία, registered. κάνε εξεγγραφή λίγο. Οπότε θα πάω να κάνω το λογαριασμό μου. Ναι, αλλά αν εγώ κάνω αποσύνδεση, θα χάσω και τη σύνδεση που έχω για το διαχειριστικό site. Οπότε δεν πρέπει να το κάνω. Α, Πρέπει να μπούμε σαν ένας άλλος χρήστης σαν το Γλαμπάνιας. για να κάνουμε εγγραφή. Παιδιά, αυτό στο προσωπικό καταφύγιο. Λοιπόν, θα κάνουμε λοιπόν ένα... Και αυτό στο προσωπικό καταφύγιο. Θυμάσαι πώς είχαμε κάνει το ανώνυμο τέτοιο. Όχι. Ένα ανώνυμο που κάναμε. Για να δω, εδώ νομίζω είναι. Όχι εδώ. Υπάρχει όνομα στο Γλαμπάνιας. Όχι. Για κάτσε να δω η ανώνυμη περιήγηση. Υπάρχει και Θανάσης Καλογερόπουλος. Τώρα είμαστε σε μια ανώνυμη περιήγηση. Είμαστε κατάσκοποι δηλαδή. Και πάμε να Ναι, αλλά αυτοί το βλέπουνε τώρα. Για φέρε λίγο να δούμε το βλέπουν. Νομίζω πως το βλέπουν. Νομίζεις. Α, Δεν το βλέπετε. δεν το βλέπετε γιατί είναι ανώνυμο. Αχ, τι να κάνουμε. Δεν μπορούμε να βλέπουμε τι είναι. Να βάλουμε και εδώ την ανώνυμη περιήγηση. Ναι. Πώς τη βάζουμε? Μπορούμε. Ναι. Εδώ. Καταγραφή παραθύρου. Εντάξει. Όχι. Νέα καρτέλα. Μπράβο. Ναι. Παιδιά, περιμένετε λίγο να το Εντάξει. φτιάξουμε, λίγο να το κάνουμε λίγο πιο όμορφο. Ωραία, για φτιάξτε λίγο. Θα το βλέπετε το ένα πάνω στον άλλο, δεν πειράζει. Αυτό στο εδώ. Παιδιά. Δεν βλέπετε το άλλο για λίγο. Τώρα το βλέπουνε. Το 2 είναι αυτό, το 3 είναι πάλι το ίδιο. Πρέπει να κάνουμε έτσι. Θα κάνουμε έτσι, ωραία. Βάλτε εκεί να δείξουμε το site εδώ. Okay. Και μετά είναι Γιατί επειδή θα αυτό βάλουμε. φαίνεται έτσι. Ναι. Ναι, ωραία. Να σας δείξουμε λοιπόν εδώ, δεν θα πληκτρολογήσουμε. Ναι, αλλά όλα αυτά τα έχεις εδώ, οπότε δεν ανάμεινε περίπτωση. Δεν πειράζει, αυτά είναι δικά μου, δεν ενδιαφέρει το εργαστήριο ιδεών για να δούμε αν θα... Ναι. Να πάμε στο λογαριασμό μου, εγγραφή. Ωραία. Εδώ λοιπόν πάμε στο λογαριασμό μου και πατάμε στη σελίδα εγγραφή. Να σας δείξω εδώ. και ένα άλλο κόλπο. Συνέχισε. Για να μπορείτε να πάτε και απευθείας. Εδώ δεν έχουμε βάλει ακόμα κάτι, θα βάλουμε. Και αυτά είναι πιο ωραία. Μπορούμε και από αυτά, ναι. Από την εγγραφή εμείς ξεκινάμε. Σπάζω Γλαμπάνιας. Δεν θα βάλεις τα δικά μου. Όχι τα δικά μου. Βάλε, σπάζω χλαμπάκια. Ναι, αλλά για να αναγνωρίζει το δικό σου δεν είναι. Όνομα χρήστη είναι αυτό που πρόσεχε. Άλλο το όνομα χρήστη και άλλο το όνομα. Να βάλω το όνομα χρήστη. Όχι, μην το βάλεις. Τι να βάλω. Βάλε Πάνος. Όνομα χρήστη Πάνος. Πάνος Κάπα. Κάπα. Ωραία. Από κάτω θα βάλετε ένα όνομα ή ψευδόνυμο ή ό,τι θέλετε. Όνομα. Ή ψευδόνυμο, δεν μας ενδιαφέρει. Όνομα Κάπα. Ναι. Κάρα. Και... Επώνυμο Καραμπιόζης. Καράκας. Καράκας. Εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι να βάλετε το σωστό email Email σας, address. για να μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας. Καράκας. Παραδείγματος χάρη. Καράκας. Τεστ, παπάκι, τεστ. Περιμένετε. Όχι. Παιδιά, βλέπετε τίποτα. Αυτό έχει κλείσει. Ναι. Συγγνώμη. Συγγνώμη, μπερδευτικά. Εκεί. Ωραία. Καράκας. Όχι, Παπάκι. τεστ, παπάκι, τεστ.gr. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Εσείς θα βάλετε το δικό σας email εδώ. Εμείς βάζουμε ένα τεστ, παπάκι, για να προχωρήσει το σύστημα. Καράκας, παπάκι, κάπα, gmail.com. .com. Ή μπορείτε να βάλετε hotmail. Εδώ από κάτω τώρα μπορείτε να βάλετε ένα κωδικό. Εμείς θα βάλουμε ας πούμε 1, 2, 3. Αλλά εσείς μπορείτε να βάλετε ένα κωδικό πιο ισχυρό. Κωδικού. Ναι, θέλει πιο ισχυρό κωδικό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ωραία. Και από κάτω επιβεβαίωση. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ωραία.
και πατάτε εγγραφή. Γραφή. Αν όλα πήγαν καλά, θα σας δώσει ένα μήνυμα. Ο κωδικός κωδικός. πρόσβασης πρέπει να περιέχει τουλάχιστον ένα πεζόγραμμα. Ναι. Ωραία. Α1, 2, 3. 3. Ωραία, παρακάτω. Α1, 2, 3. Εγγραφή. Αλλά πρέπει να κάνουμε και εσύ. Ο κωδικός πρέπει να περιέχει τουλάχιστον 8 χαρακτήρες. Δηλαδή, Δηλαδή α και 7 αριθμούς. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Παρακάτω. Α. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ωραία, εγγραφή. Αν όλα πήγαν καλά. Άσε με ρε αγάπη μου! Κεφαλαίο το βάλεις στο α. Όχι. Τι λέει εκεί, πρέπει να περιέχει ένα πεζό, ένα κεφαλαίο και ένα αριθμό. Δηλαδή θα βάλεις α κεφαλαίο, α μικρό, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Βάζω 200α για να με... Όχι, δεν θα το ξέρεις να το κάνεις επιβεβαίωση μετά. Άμα το Α, βάλεις ναι. 500α. Βάλε Ένα εσύ, α. βάλε εσύ! Λοιπόν, Με μπέρδεψες! ένα α κεφαλαίο, ένα α Βάζω μικρό, χλαμπάνιες. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. Αντιγραφή κάνε. Ένα α κεφαλαίο, ένα α μικρό, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Φαντάζομαι το έχουμε φτιάξει εμείς τα προγράμματα. Αν δεν έχουμε κάνει σύνδεση, πώς κάνουμε εγγραφή. Δάτο. Ο Καράκας, το προφίλ σας λέει δείχνει λίγο άδειο. Γιατί δεν προσθέτετε μερικές πληροφορίες? Γιατί δεν θέλουμε. Λοιπόν, τι θα μπορούσατε να προσθέτετε, αφόσον κάνατε την εγγραφή σας, μπορείτε να βάλετε μια εικόνα σας εδώ, ανεβάστε μια φωτογραφία Δεν έχουμε φωτογραφία ή μπορείτε τώρα. να βάλετε στον τοίχο σας μια άλλη εικόνα. Μπορείτε επίσης να κάνετε σχόλια και δημοσιεύσεις. Για πάτα δημοσιεύσει να δούμε λίγο πόσο βγάζει. Α, Δεν το έχουμε ενεργοποιήσει. Για να δούμε στα σχόλια. ούτε σχόλια δεν έχουμε ενεργοποιήσει. Δεν τα έχουμε ενεργοποιήσει. Θα τα ενεργοποιήσω. Στα σχετικά, τίποτα. Οπότε μπορείτε μόνο να γραφτείτε μέχρι στιγμής. Τώρα, εδώ, αν θέλετε να κάνετε σύνδεση, Ναι. πατάτε εδώ. Θυμάσαι ποιο username βάλαμε? Το Καράκας Κράκας. Α, είστε ήδη, επειδή κάνατε γραφή, είσαστε ήδη σε σύνδεση. Οπότε κάνετε αποσύνδεση αν θέλετε να ξεσυνδεθείτε. Όχι, μην κάνεις αποσύνδεση, να δείξουμε και πώς γίνεται η επαναφορά κωδικού. Α, Επαναφορά κωδικού. Πείτε πως εγώ γράψτε το email. Επειδή δεν μπορείς να κάνεις επαναφορά κωδικού γιατί πρέπει να έχεις δώσει σωστό email και να έρθει στο email σου η επαναφορά. Τώρα με το ψεύτικο email που βάλαμε δεν μπορούμε να κάνουμε επαναφορά. Ωραία, θα πρέπει να μπείτε εδώ. Εδώ αν γράψω Gmail, τι θα γίνει? Εδώ είναι στο ιδιωτικό. Τι? Εδώ γράψω Gmail. Τι θα γίνει? Δεν θα μου βγάλει τίποτα. Δεν έγραψε Gmail. Έγραψε Gmail. Δεν πειράζει. Αυτό. Α, Gmail. Α. Θα σου ζητάει να συνδεθείς. Καράκας. Καράκας. Καραγκιόλης. Δεν υπάρχει όμως το email, οπότε δεν θα κάνεις επαναφορά κωδικού. Γι' αυτό πρέπει να δώσετε σωστό email. Ωραία, αποσύνδεση, γιατί δεν είμαστε απλώς ψεύτες. Α, ωραία. Μας έβγαλε την αρχική σελίδα. Δεν... μην κάνετε αποθήκευση εικόνας. Δεν θα μας κλέψετε τις εικόνες. Δεν πρέπει να βάλουμε πνευματικά δικαιώματα. Έλα μωρέ, ας τους να κλέψουν. Εν τω μεταξύ, μην κλέψετε τις εικόνες. Έλα μωρέ, όσοι τα κλέψουν. Ό,τι να είναι. Καταφύγιο. Παιδιά, παίρνουμε λίγο στο καταφύγιο. Θέλω να τους δείξουμε κάτι πολύ ωραίο που έχουμε ετοιμάσει για το Πάσχα. Θυμάσαι τον τροχό μας. Ναι, ο τροχός δεν θα γίνει γιατί δεν υπάρχουν λεφτά. Μην κοροϊδεύεις τους ανθρώπους. Ναι, αλλά στο καταφύγιο δεν έχει λεφτά. Λοιπόν, πάμε στο διαγωνισμό. Για το Πάσχα φυσικά. Για το Πάσχα φυσικά. Για το Πασχά. Εδώ είναι ένα λαγουδάκι ωραίο. Λοιπόν, εδώ θα βάλετε το όνομά σας, Και το like. απαραίτητα, ή ένα ψευδόνυμο. Πιο κάτω λίγο, να βλέπω. Όχι, πιο κάτω πήγαινε. Δεν μπορώ να το γυρίσω. Δεν μπορείς γιατί είσαι απ' έξω. Ναι, λοιπόν, Μόνο εμείς μπορούμε να το αυτό γυρίσουμε, είναι το πάμε. ασύρματο ποντίκι που θα το φάτε. Ναι, όχι, λέω τελειώστε για να κάνετε το πρόγραμμα να φάτε. Γράφουμε.
Ξέρετε, δεν είμαστε μόνοι σπίτι και βγήκε μία έρευνα για το αυγολέμονο. Δεν πειράζει. Λοιπόν, Νίκος το ποντίκι δεν έχει. Νίκος δεν έχει. Λάτος. Κοίτα. Ύψος. Παιδιά, έχουμε μια τρελή εδώ μέσα. Δεν την σχολιάζουμε. Λοιπόν. Νίκος, μην Κουμπιά τίποτα. 3. Δεν ήξερα όμως το διαγωνισμό τι είναι. Α, ναι. Αυτό το σύρμα το ποντίκι. Που Ναι, αλλά πώς. Πρώτα να τους πούμε να βάλουν το email τους, να βάλουν εκεί, να τους το δείξουμε λίγο. Πήγαινε πιο πάνω. Παράδεισος. Ωραίο παράδεισο. Logitech. Logitech. Εργονομική άνεση. Καλά μιλάμε. Είναι πολύ άνεση. Ναι, ναι. Κομπή για να τρέχετε 1000. Με χιλιάρες συνδέσεις. Είχα δει εγώ κάτι στην Κοσμοντάτα, άστο. Ακριβής έλεγχος δίκτυ. Ή να το δείξεις πώς πηγαίνετε. Συγκούνιδες. Ω, και σε κόκκινο Α, χρώμα. εσείς θα πάρετε αυτό. Γκρι. Το αποφάσισα εγώ, γιατί εγώ με Unisex. διαφημίζουμε άλλα βίντεο. Οχ. Τίποτα. Αντικά γράφετε αυτά που χρειάζεται και χειρίζετε ανάλογα πώς θα είναι Λοιπόν, παίκτες. το όνομά σας ή ένα ψευδόνυμο, αν θέλετε ένα επώνυμο, αν θέλετε, και το email σας οπωσδήποτε. Εάν δεν βάλετε email είστε... Για να σας ειδοποιήσουμε ότι κερδίσατε, όχι για κανένα άλλο λόγο. Όχι ότι μας αρέσει να μαζεύουμε email. Δεν μας αρέσει. Απλώς θέλουμε να σας δίνει δώρα. Εδώ, παιδιά, υπάρχουν σε αυτό το ντουλαπάκι, υπάρχουν τα πάντα. Αν θέλετε, βρίσκετε και κότες Λοιπόν, μέσα. για πάμε να δούμε. Και αυγολόμονο. Εδώ λοιπόν είναι ο τυχερός μας τροχός. Ο τροχός αυτός θα γυρίσει, ξέρετε πότε, θα γυρίσει στις, το έχουμε γράψει. Το έχουμε γράψει. Ναι, το έχουμε Πού γράψει. το λέμε, στις 13 Τετάρτου του 2026. Τότε θα γίνει η κλήρωση. Αν δεν είστε μέσα, τελείωσε. Αν σε 5 λεπτά δεν έχετε απαντήσει, γεια σας. Δεν κερδίσετε τίποτα, κερδίσετε ένα ποντίκι από αποθήκη. Αποδείχει. Τέλος. Και έχουμε πολλά τέτοια. Δεν έχουμε, επειδή δεν μπορούμε να πάμε και στην αποθήκη, μας κάνουν πόλεμο τα ποντίκια. Λοιπόν, αυτός λοιπόν είναι ο διαγωνισμός για το Πάσχα. Αυτά είναι τα δώρα. Για στο λίγο να δούμε πόση ώρα τραβάμε. Λέμε και καταφύγια και δεν έχουμε 23 λεπτά. Σιγά τα Δεν δείξαμε ακόμα όλο το site. Έχουμε την αξιολόγηση έργων. Δεν έχουμε δείξει. Δεν έχουμε δείξει το τανέκι προειδοποίηση. Τα νέα Ούτε το Ούτε το shop. shop. Το shop θα βγει σε 10 χρόνια, σε 20 χρόνια. Άστε το εκεί να αράζει. Μοναχό. Ωραία. Ωραία. Βάζετε εδώ το name σας, το μυστικό, το last name, το email. Και αν βάλετε ψεύτικο email δεν θα στείλουμε. Απλώς. Και δεν θα το συλλέξουμε κιόλας. Φυσικά. Δεν συλλέγουμε έτσι τελείως, οπότε... Τι συλλέγουμε. Είμαστε συλλέκτες, είμαστε email. Ναι. Λοιπόν, όποιος δεν κάνει αυτό το τεστ, παιδιά... Λοιπόν, αποδοχή κουκί. Τρέπετε! Λοιπόν, πρέπει να κάνω ναι, δεν μπορείτε να το παίξετε. Υποδεικνύει απαιτούμενη ερώτηση. Εγγραφή στη διεύθυνσή μου. Ναι, απάντησή σας. Δεν ξέρουμε. Όποιος παιδιά χάσει εδώ δεν θα πάρει 100 βαθμούς. Τις σωστές απαντήσεις. Αυτό είναι στην αξιολόγηση αργών. Όχι. Πού το έχουμε βάλει αυτό. Στο εβδομάδιο Α, στα εβδομαδιαία quiz. Εδώ τι έχω πει. Θα αλλάξει για πρώτη φορά 23 Φεβρουαρίου. Καθαρά Δευτέρα. Τη Δευτέρα. Δηλαδή καθαρά Δευτέρα. Δευτέρα. Παιδιά θα αλλάξει Πήγαινε καθαρά άρθρα. Δευτέρα. Καθαρά Δευτέρα. Είναι λίγο βλάχος, μην το παρεξηγείτε. Δευτέρα. Δευτέρα. Πώς λέμε. Παστέρ. Δεν με παστε. Πώς λέμε. Λευτέρ. Παιδιά σήμερα είδα μια τρελή στο δρόμο.
που πήγε να κάνει botox. Πάντα. Το λόγο μας παγωμένο. Αξιολόγηση. Το έχουμε δει παγωμένο το λόγο μας. Δείξτε το λόγο μας παγωμένο. Ναι, το είχαμε δει όταν όμως Να το εμείς. δω, δείξτε. Το λόγο μας παγωμένα ψεύτης. Δείξτε τα παιδιά. 5 αστεράκια όλοι. Για δώστε το. Κατέβαλε. Μα δεν το έχουμε Πάτησε βάλει. το έχουμε βάλει. Δεν το έχουμε βάλει. Για πάτησε το. Δεν το έχουμε βάλει. Δεν το βάλαμε. Αφήστε μια απάντηση. Ξεχάσαμε να βάλουμε το λόγο. Καλά μας παρεξηγείτε. Και 5 αστεράκια. Δεν μας παρεξηγείτε. Εντάξει. Και 5 αστεράκια. Ξεχνάμε και όλα μερικά πράγματα. Εντάξει. Έχουμε και 5 αστεράκια για το τίποτα. Και έχουμε και 5 αστεράκια. Δύο ψηφοφόροι. Ψηφίσαν από 5. 5 στα 5. 1. Γιατί το λόγο μας παγωμένο δεν είναι βυσινάδα. Παιδιά, μπορείτε να βάλετε 3,7. Κι άλλα 5. 4 vote. Ψηφίζεις συνέχεια εσύ. Ναι, όσο ψηφί. 5 5 vote. votes. Παιδιά, θα το κάνουμε για 1 ώρα. Λοιπόν, για να δούμε λίγο το στείλτε μας τα έργα σας είναι πάρα πολύ ωραίο. Για πήγαινε λίγο στο στείλτε μας τα Το έργα. στείλτε μας τα έργα σας, δεν μας έχετε στείλει τίποτα. Έχουμε βάλει όμως δικά μας έργα. Αυτό είναι όλοι. είναι το πρόσωπο που μπήκε με το βγολέμονο. Λοιπόν, για πάμε παρακάτω. Απλώς Εδώ μπορείτε να μας στείλετε μηνύματα. Εδώ είναι το καταφύγιο. Ζων. Όχι, προσωπικό καταφύγιο, συγγνώμη. Δεν έχουμε τίποτα εδώ μέσα. Όχι. Α, έχουμε αυτό. Τη φόρμα, εντάξει. Στείλτε μας το email σας. Choose file. Ωραία. Choose file δεν έχει τίποτα choose file. Κάτι ε, είχαμε βάλει με στάσβησες. Όχι, τσουφάρι. Δεν τα άσβησα. Εγώ δεν σβήνω. Ανεβάστε εδώ τα αρχεία σας. Submit. Γιατί, νομίζω ότι είχαμε κάτι εδώ, δεν είχαμε. Τι είχαμε εδώ, όχι δεν είχαμε. Κάτι παρουσιάστηκε σου. Με το PPTX. Στο, Το PowerPoint. στο αξιολόγηση έργων ήταν. Α, στο αξιολόγηση έργων ήταν. Ήταν και Ναι. προεδρο... Θυμήσου να βάλουμε και κάτι στο στείλτε μας τα έργα σας. Για να ξέρουν τι βλέπουν, πώς τα στέλνουν. Αυτός εσύ. Αξιολόγηση. Εγώ είμαι αυτός. Εσείς αυτός. Ποιος. Ο μικρός. Γιατί. Captain Junior. Εντάξει, είπαμε, δεν είναι τόσο μικρός. Captain. Εγώ είμαι Captain. Αυτό είναι ένα τρίχρονο. Μπα. Παραπάμε. Αλήθεια. Τετράχρονο. Σουβλάκι. Σουβλάκι. Λοιπόν, να δούμε λίγο την δούμε. αξιολόγηση έργων. Όχι, θέλω να δούμε λίγο το καταφύγιο. Κόλλησε εσύ με το καταφύγιο τώρα. Ας το καταφύγιο και θα μας κυνηγάνε οι καταφυγιώτες. Παιδιά, μας δολοφονούνε. Καταφύγιο. Θα μας κάνουν μήνυση στο τέλος. Λοιπόν. Κοιτάξτε, εσείς από το καταφύγιο αν ακούτε, δεν έχουμε τίποτα μαζί σας. Μια χαρά. Εδώ απλά κάνουμε λίγο χιούμορ, έτσι. Ναι, Πώς παίρνετε σαν σοβαρά, δηλαδή. Ναι, όχι, μη μας παίρνετε. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Δολοφονία απλή είναι. Πού είμαστε. Τι κάνεις τώρα. Θέλω να δούμε λίγο το καταφύγιο. Βγες μωρέ, εσύ δεν το θέλουμε αυτό. Σε 10 λεπτά. Ναι, σε 10 λεπτά. Delete αυτό, δεν το θέλω. Πόσο έχουμε γράψει. 29. Ωραία, παιδιά, σήμερα θα δούμε το καταφύγιο. Πού είναι? Ας το καταφύγιο σου είπα. Να δούμε και... Ξεκόλα. Όχι. Μ' αρέσει. Πήγαινε. Φύγε από εκεί. Πάμε να δούμε αξιολόγηση των έργων μας. Έχει και 10 μια λεπτά. ταβέρνα 10 λεπτά δίπλα. ακόμα. Έχουμε και μια ταβέρνα. Έλα, είναι πραγματική. Ας κάνουμε μια μήνυση. Αλήθεια είναι καταφύγιο. Ναι. Από ποιους καταφεύγουνε. Έρχεται. Παιδιά, α, στο καταφύγιο. Από ποιους καταφεύγουνε. Στους Τούρκους.
Όχι, πάλι είχα διάφορες ομάδες εκεί. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω λίγο την αξιολόγηση έργων. Εδώ είναι Σώθηκατε. ο Captain Junior, έχει φτιάξει κάτι υπέροχα έργα. Λοιπόν, θα σας δείξω πρώτα την ιστορία μας. Είμαι famous. Η ιστορία μας Είμαι famous! είναι famous ο Captain Junior. Εσύ Η δεν είσαι. ιστορία μας είναι αυτή. Δεν ξέρω αν βλέπετε καλά. Γιατί είναι λίγο... Φέρε μου ρε λίγο. Αν κάνετε εδώ λήψη, μην τσιγκουνεύεστε τη λήψη. Κάνετε λήψη Το και το κατεβάζετε αποθηκεύετε, το σε αποθηκεύουμε PDF. στις εικόνες. Άσχετα αν είναι PDF. Φαίνεται αυτό. Τι? Φαίνεται. Το παράθυρο αυτό φαίνεται. Όχι. Για να δω. Όχι. Το αποθηκεύσαμε, δεν φαίνεται τώρα. Δεν μπορούμε να βλέπετε ότι κάνουμε, είναι προσωπικά. Να το. Μπράβο. Αυτό φαίνεται τώρα. Ναι, για να δω. Φαίνεται. Ωραία. Μπορούμε να δούμε. Κοιτάξτε τι ωραία πράγματα έχει φτιάξει εδώ ο Captain Ο Junior. μόνο Captain Junior. Όλοι οι άλλοι θα κάνουν... Να σας διαβάσω μόνο αυτό. Το χρονικό του εργαστηρίου ιδεών. Από το 0 στο όνειρο. Κεφάλαιο 1. Η ασθένεια της ρουτίνας. Πριν... Μου κάνει σαμποτάζ. Πριν από μερικά χρόνια, ο Μάνο... Ο Νάνο Μπανάνα από το Gemini. Μας κοιτάνε όλους οι γάτες. Δεν μπορώ να πιω νερό όταν γελάω. Είπαμε. Μη σκοτώνεσαι! Λοιπόν, για δείξε εσύ. Λοιπόν, σας το έχουμε εξηγήσει άλλο βίντεο τώρα. Προχωράμε. Παταπί. Αυτό εδώ κουνότανε. Στο PDF δεν κουνιέται. Και αυτό κουνότανε. Αυτό δεν το έχει το κλικ. Όντως, παιδιά, πατάω πάρα πολλά πράγματα. Παιδιά, σας βρήκα. Έλα. Για πάμε πίσω. Λοιπόν, βλέπετε αυτός είναι ο μάστορας, ο Μπομπομάστορας. Ο Μπομπ. Ο Μπομπ, ο Τάκης, ο Ρομποτάκης. Αυτή, δεν ξέρω ποια είναι, παραλία. Εν τω μεταξύ είναι αυτή στο Roblox, στο Dresden Press, που δεν έχουν μούτρα. Τι να κάνουμε. 32 λεπτά. Αχ! Άστο μωρέ και εσύ. Παιδιά, θέλω να τελειώσουμε. Θέλω να πάει... Ξέρω κι εγώ. Θα τα ανεβάσουμε. Θα το ανεβάσουμε σήμερα. Αυτό γιατί στο λέμε. Τέλος, παιδιά, ό,τι είδατε, είδατε. Ό,τι προλάβατε, είδατε. Ό,τι προλάβατε το Ήρθε το τέλος, όχι του κόσμου. Το κόσμο δεν έχει έρθει ακόμα. Πάψε λίγο, αλλά εμείς ήρθε το τέλος του βίντεο. Τι λες μωρέ, έχω άλλο 8 λεπτά. Τσιγκουνεύεσαι την ώρα. Θα τα ανεβάσουμε. Θα τα ανεβάσουμε. Θα τα ανεβάσουμε, εντάξει, θα πάθουμε. Παιδιά, δεν θα κάνουμε live αν δεν μας υποστηρίξετε. Εντάξει. Αυτά τα παιδάκια δεν ξέρω που κολλάει. Παζοχλαμανάκια. Τα παιδιά του χρησιμοποιούν παζοχλαμάνια. Θα πήρες το καταφύγιο. Αυτό το καταφύγιο. Έλα μωρέ και εσύ. λέγεται Τα μάθαμε το καταφύγιο. καταφύγιο. Ναι, δεν πρέπει να λέγεται, πρέπει να λέγεται... Πολυτεχνείο. Όχι, μην το Λοιπόν, κάνεις. εντάξει, κλείνουμε τώρα. Δεν Δώσε τέλος. Έχω άλλο 8 λεπτά. Δώσε τέλος. Καλά, περίμενα. Έλα να δώσουμε ένα τέλος. Τέλος! Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να μην σας Σας άρεσε. κουράσαμε πολύ. Σας κουράσαμε. Πάμε. Και με αυτό το καταφύγιο ζητούμε συγγνώμη για το καταφύγιο. Απλώς να μας γράψετε από πού προφυλάζονται. Επειδή έχουμε κι εμείς, είμαστε άνθρωποι και Τέλος. έχουμε ροντέζες. Τέλος. Περίμενε. Πρέπει να κάνω διακοπή καταγραφής. Τέλος. Δεν θέλω. Τέλος. Παιδιά, Γεια σας. σήμερα ήρθε το τέλος του κόσμου.
Τέλος Έχετε του βίντεο. για βρυσούλες, Λόγοι να χούλες. έχετε για κοτούλες, αυγά, γαλά, Τέλος, τέλος, σκατούλες. τέλος.